Γεια σας μάγκες, τι κάνετε, πώς είστε? Και από ό,τι έχετε καταλάβει σήμερα θα πάμε 50k επιτέλους. Αν αρχίσει το βίντεο θέλω να κάνετε ένα like, subscribe και φύγαμε. Ωραία, παίρνουμε εδώ το πρώτο πάρκιο, χαλαροή τα δασκά. Εδώ, όπα ένας σπάικαρος, ναι, ήδη μάγκες, μόλις ξεκίνησα το βίντεο δεν έχω μπαταρία, τέλεια. Έλα, κοντά. Μάγκες, αναβάθμισε εδώ αυτό. Πάλι καλά, θυμήθηκα. Ωραία, βλέπω φούγκας. Όχι. Εντάξει, πάλι καλά, τη γλίτωσα. Οκ, ωραία. Τι ωραία, βασικά μας πετάει σούπερ, αν πεθάνω, bye. Ή θα πεθάνω, όντως θα πεθάνω τελικά. Ο λαγός λέει ότι θα πεθάνει. Να, το ξέρουμε. Όχι, φύγει. Μάγκες, καλή ζωή. Ναι. Bye, τέλεια. Συν 7 όμως. Πολύ good. Και μάγκες, όταν εγώ το βλέπω. Last match. Πάμε! Να ξέρετε, όταν πάει κάποιος 50k σημαίνει ότι είναι προ. Να ξέρετε, το γράφει εδώ στο δάχτυλο. Τα αποδείγματα. Τι αποδείγματα, ρε. Τέλος πάντων, σας το γράφει εδώ. Να. Σίγουρα δεν πήγα σε μια εφαρμογή και απλά έγραψα στον εαυτό μου αυτό. Ούτε καν, να ξέρετε, εγώ όχι. Το ChatGPT είναι απλά μπερδεύτηκε. Τώρα το λαγός, μην το βλέπετε που είναι. Ούτε καν. Δεν είμαι εγώ. Ποιος το πίστευε τώρα αυτό, ότι είμαι εγώ? Άκου, εκεί είμαι εγώ. Ούτε καν. Όπα, είναι αυτός? Όπα ρε. Πήγε. Μάγκες, μόνο εγώ νομίζω ότι το πήγαμε. Δεν πειράζει, όσο και να πάμε τώρα. Αν θέλω, ακούστε, θα βγω τέταρτος. Ωραία. Θέλω ακριβώς. Σε παρακαλώ να είναι ακριβώς. Ή δεν θα το ξέχασα. Συν 6. Όχι. Βλακεία. Αλλά και πάλι. Μάγκες. Είμαι επισήμως 50k. Μπρο μου. Κοίτα. Πόσο όμορφο είναι. Κοιτάξτε. 50k. Άι τι λαγός. Μπρο μου. Είμαι καλύτερος από εσάς που είστε 40k και κάτω. Είμαι προ, μπρο μου. Είμαι προ. Διάβασέ το. Διάβασε τι λέει. Ναι, σας δίνω λίγο χρόνο. Ναι. Μπρο. Άστο τώρα αυτό. Είμαι προ. Εντάξει. 3, 2, 1. Πριν το ανοίξω βασικά, στα chat όλοι, σας δίνω 5 δευτερόλεπτα να κάνεις like και σχόλιο, τι είχε κάτι καλό, βασικά όχι, θα κάνεις W, ωραία, μόνο αυτό θέλω. Άμα κάνεις W είσαι θεός μου. Το έκανες? Ναι, λίγο ακόμα, έλα, τελείωνε, κάντο, άντε, ωραία, το έκανες. Το ανοίγω. Σου! Τώρα τα έχω και τα δύο. Αλλά εμένα μου αρέσει πιο πολύ αυτό νομίζω. Οπότε αυτό. Και μάγκες. Είμαι επίσημα 50k. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Να είστε όλοι και όλες καλά. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!